Φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο Greek Music 365. Στο προηγούμενο επεισόδιο της μεγάλης μας δημοσιογραφικής έρευνας αγγίψαμε τις πιο βαθιές, τις πιο σκοτεινές πληγές της οικογένειας Βοσκόπουλου. Μιλήσαμε για τις 17 γένες της μάνας του Τόλιου, για τα ξόρκια, τις γητιές, για εκείνο το βαρύ ασήκωτο πέπρο του θανάτου που έπαιρνε τα παιδιά το ένα μετά το άλλο, βυθίζοντας το σπίτι τους στο απόλυτο σκοτάδι. Όμως το πεπρωμέρο της οικογένειας δεν είχε πει ακόμα την τελευταία του λέξη. Σε αυτό το δεύτερο επεισόδιο μεταφερόμαστε στο σημαδιακό καλοκαίρι του 1940, εκεί όπου ένα ανεξήγητο λάθος ενός τυπογράφου, ένα παράξενο τηλεγράφημα από το Πήλιο και ένα τάμα στον Άγιο Απόστολο έμελε να σπάσουν μία για πάντα την κατάρα. Είναι η στιγμή που έρχεται στη ζωή ο μεγάλος καημός, ο πολυπόθητος διάδοχος, ο γιος με το ζόρι, ο δικός μας Τόλιος. Σήμερα ξετυλίγουμε όλη την αλήθεια για τη γέννησή του, τη μυστηριώδη φιγούρα της χειραμαμής από τη Μικρά Ασία, το κρυφό σημάδι της μάνας, αλλά και τις πρώτες σκληρές οικονομικές καταστροφές που οδήγησαν στην απόλυτη φτώχεια της κοκκινιάς, στην κυριαρχία των λεμονάδικων του Πειραιά. Φίλοι μου, καθίστε αναπαυτικά, η έρευνα συνεχίζεται. Στο σημείο αυτό της μεγάλης μας έρευνας φτάνουμε σε μια κομβική στιγμή, όπως σας είπα και πριν, ο ερχομός του Τόλιου, στη στιγμή που το πεπρωμέρο της οικογένειας Βοσκόπουλου επρόκειτο να αλλάξει για πάντα. Έχει ιδιαίτερη σημασία να τονίσω και να υπογραμμίσω για ακόμη μια φορά μια πολύ συγκεκριμένη πτυχή για τον πατέρα της οικογένειας. Ήταν ένας άνθρωπος που οι τεράστιες ευθύνες των πολλών παιδιών δεν τον φόβιζαν στο ελάχιστο. Ο Τόλης Βοσκόπουλος ποζάρει ευτυχισμένος μαζί με τον πατέρα του. Κύριε Βοσκόπουλε, αισθάνεστε πόσο περήφανος αισθάνεστε για το γιο σας? Ότι γεννήθηκε σήμερα και βιώδεν κι εγώ. Ποτέ δεν βγήκε από το στόμα του η κουβέντα πώς θα καταφέρουμε να μεγαλώσουμε τόσα πολλά παιδιά, με τόσες γένες και τόσα έξοδα, πώς θα τα βγάλω πέρα. Όχι, αυτός ο άντρας είχε τυφλή, απόλυτη εμπιστοσύνη στην προκοπή του, στις δικές του δυνάμεις και στην εργατικότητά του. Ήξερε πολύ καλά μέσα του πως ό,τι κι αν γινόταν θα τα κατάφερνε. Γι' αυτόν τον λόγο δεν τον ένοιαζε ούτε τον απασχολούσε καθόλου όταν μάθαινε ότι ερχόταν κι άλλο ένα παιδί για να προσθεθεί στην ήδη πολυμελή οικογένεια. Κι ας ήταν και κορίτσι. Βλέπετε, δεν ήταν αυτό το πραγματικό πρόβλημα για εκείνον. Το μεγάλο, το αληθινό του παράπονο και βάσανο ήταν ένα, ότι δεν γινόταν το πολυπόθητο αγόρι. Πείσμα στο πείσμα λοιπόν το είχαν βάλει γυνάτι, σκοπό ζωής να καταφέρουν να κάνουν το διάδοχο. Και κάπως έτσι, φίλοι μου, φτάνουμε στο καλοκαίρι του 1940, ένα καλοκαίρι σημαδιακό που έμενε ένα χαρακτή για πάντα στην ιστορία της οικογένειας. Εκείνη την περίοδο ο πατέρας, ο οποίος εργαζόταν ως εμπορομανάβης, είχε φύγει για επαγγελματικό ταξίδι στο Πήλιο. Συγκεκριμένα είχε πάει στον Άγιο Λαβρέντιο, ένα γνωστό χωριό της περιοχής, με σκοπό να κλείσει και να παραλάβει μια μεγάλη παρτίδα από μήλα. Πρέπει να αναλογιστούμε τις συνθήκες της εποχής. Τα τηλέφωνα ήταν ελάχιστα, σχεδόν ανύπαρκτα, και η επικοινωνία ανάμεσα στους ανθρώπους ήταν απίστευτα δύσκολη. Τότε είναι που η μάνα της οικογένειας νιώθει τα πρώτα γνώριμα σημάδια μιας νέας εγκυμοσύνης. Τα ήξερε άλλωστε αυτά τα σημάδια τόσο καλά όσο καμία άλλη γυναίκα. Μετά από τόσες γένες, χωρίς να χάσει χρόνο, σπέβδει αμέσως να στείλει τηλεγράφημα στον αγαπημένο της Χαράλαμπο για να του ανακοινώσει τα μαντάτα. Η απάντηση όμως που έφτασε από το Χαράλαμπο ήταν, αν μη τι άλλο, παράξενη και καθηλωτική. Της γράφει: «Κατίνα μου, πρόσεξε καλά, περάσαμε τεράστια αγωνία με τόσους θανάτους, χάσαμε τόσα και τόσα παιδιά, τώρα όμως πρόσεξέ με πάρα πολύ, γιατί ο Θεός μου το είπε, το παιδί αυτή τη φορά θα είναι αγόρι». Μόλις διάβασε αυτές τις κουβέντες η μάνα έκανε έντρομη το σταυρό της, αναρωτήθηκε με δέος. «Του το είπε, λέει, ο Θεός?» «Έλα, Χριστέ και Παναγιά, πώς είναι δυνατόν να του το είπε ο Θεός?»
Κι όμως εκείνες ακριβώς τις ημέρες συνέβη ένα περιστατικό εξαιρετικά περίεργο που μοιάζει με αληθινό ιονό. Οι έμποροι της εποχής είχαν πάντα τυπωμένες ειδικές καρτέλες, τις οποίες τοποθετούσαν πάνω στα εμπορεύματα για την αποστολή τους. Ο πατέρας λοιπόν είχε παραγγείλει στον τυπογράφο να του ετοιμάσει τις κλασικές καρτέλες με τα στοιχεία του, όπως έκανε πάντα. Το κανονικό θα ήταν να γράφει Αποστολέας Χαράλαμπος Βοσκόπουλος. Ο τυπογράφος όμως, κάνοντας ένα ανεξήγητο λάθος, τύπωσε κάτι εντελώς διαφορετικό. Πάνω στις καρτέλες έγραψε Αποστολέας Απόστολος Βοσκόπουλος. Αυτό και μόνο το λάθος του τυπογράφου, αυτή η τυχαία μετονομασία ήταν αρκετή. Μέσα στην ψυχή του πατέρα λειτουργούσε ως μια απόλυτη, ακλόνητη βεβαιότητα. Ήταν χωρίς καμία αμφιβολία το σημάδι του Θεού. Ήταν θεϊκή επιβεβαίωση πως αυτή τη φορά το πολυπόθητο, το τόσο αναμενόμενο αγόρι ερχόταν στον κόσμο. Δεν το σκέφτηκε δεύτερη φορά. Παράτησε στη μέση τα μήλα, άφησε τις παραγγελίες και τις δουλειές του και άρον πήρε τον δρόμο της επιστροφής για το σπίτι. Όταν έφτασε όλη η οικογένεια τον βλέπανε να στέκεται άφωνος με μία λαχτάρα ζωγραφισμένη στα μάτια του που δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Κοίταξε τη μάνα και της είπε με φωνή γεμάτη σιγουριά «Κατίνα μου, το παιδί αυτή τη φορά θα είναι αγόρι. Το όνομά του δόθηκε πριν ακόμα γεννηθεί και όταν με το καλό μας έρθει πρώτα ο Θεός θα πάμε πίσω στον Άγιο Λαβρέντιο στο Πήλιο. Θα το βαφτίσουμε εκεί στον Άγιο Απόστολο το Νέο που είναι ο πολιούχος Άγιος του χωριού, γιατί εκεί τον έταξα και το όνομα που θα του βγάλουμε προς τιμήν του Αγίου θα είναι Απόστολος». Και κάπως έτσι με εκείνα τα λόγια λες και λύθηκαν μόνο μιας όλα τα μάγια, οι γητιές και οι κακοτυχίες του παρελθόντος, η προσμονή και ο καημός μιας ολόκληρης ζωής έγιναν τελικά πραγματικότητα. Θα ήθελα να μου πείτε, κυρία Βοσκοπούλου, από όλα σας τα παιδιά, από τα σημερινά σας παιδιά, ποιο είναι αυτό που αγαπάτε περισσότερο? Τον Τόλι μου. Τις κόρες σας? Και τις κόρες μου. Και τις κόρες σας. Αλλά τον Τόλι επειδή είναι ο μοναχογιός, έτσι δεν είναι? Στις 26 Ιουλίου του 1940, ανήμερα της μεγάλης γιορτής της Αγίας Παρασκευής, ήρθε στον κόσμο ο γιος τους, ο Απόστολος, ο δικός μας Τόλιος. Για να καταλάβουμε το μέγεθος αυτού του θαύματος για την οικογένεια, μέχρι εκείνη ακριβώς τη στιγμή η μάνα είχε κάνει παρά 1-2 δωδεκάδες γένες. Είχε φέρει στον κόσμο 23 παιδιά και η μία κυοφορία μετά την άλλη ήταν περίπου οι ίδιες, γεμάτες πόνο και απώλεια, μέχρι που ήρθε εκείνος. Στη μνήμη μας έρχεται ολοζώντανη εκείνη η μαμή που ερχόταν πάντα για να ξεγεννήσει τη μάνα. Πρέπει να καταλάβετε ότι εκείνα τα χρόνια οι γυναίκες δεν πήγαιναν στα μεευτήρια για να γεννήσουν όπως συνηθίζεται τώρα. Η γυναίκα που τους βοηθούσε ήταν πάντα η ίδια. Ήταν μια αγριά Ανατολίτισσα, κοντούλα και παχουλή σαν μπάλα, που φορούσε πάντα μια φούστα μακριά και σουρώτη σαν βλάχα. Τα μόνα σύνεργα και εφόδια που κουβαλούσε πάντα μαζί της σε κάθε γένα ήταν ένα παλιό κατάστιχο. Εκεί μέσα έγραφε σχολαστικά όλα τα παιδιά που έφερνε στον κόσμο. Αυτό το τευτέρι το είχε φέρει μαζί της κυνηγημένη από τη Μικρά Ασία, κρυμμένο βαθιά μέσα στον κόρφο της. Το Ευαγγέλιο μου έλεγε, το αποκαλούσε και το καμάρωνε με όλη της την ψυχή. Το είχε διασώσει μέσα σε δύσκολες συνθήκες, μέσα από την ίδια τη φωτιά του ξεριζωμού. Έλεγε πάντα με παράπονο και δέος, δεν ξέρω αν εγώ λύτωσα και πέρασα αυτό ή αυτό εμένα. Με βοήθησε βλέπεις και ένας Τούρκος που του είχα ξεγεννήσει πολλές φορές τη χανούνισά του. Του είχα φέρει στον κόσμο 3 αγόρια και 2 κορίτσια. Ευτυχώς γλιτώσαμε κι αυτό, το Ευαγγέλιο μου κι εγώ. Αν το έχανα δεν θα την ήθελα καθόλου τη ζωή μου.
Αυτή η γυναίκα έμεινε στη μνήμη ως η Κυραμαμή. Έτσι τη φωνάζανε όλοι, αφού το πραγματικό της όνομα δεν μαθεύτηκε ποτέ. Όλα τα παιδιά που ξεγέναγε τα κατέγραφε στο ίδιο ακριβώς κατάστοιχο. Είτε ήταν χριστιανάκια, είτε τουρκάκια, είτε αρμενάκια, για εκείνη δεν υπήρχε καμία απολύτως διάκριση. Είναι όλα παιδιά του Θεού, συνήθιζε να λέει. Ένιωθε τόσο βαθιά ανίποτη χαρά κάθε φορά που έφερνε μία νέα ζωή στον κόσμο, που εκείνη τη μαγική στιγμή δεν την ένοιαζε τίποτε άλλο. Το ευχαριστιόταν με όλη της την καρδιά. Ήταν για εκείνη μία όμορφη, μία απόλυτα άγια στιγμή. Είτε κρατούσε στα χέρια της ένα τουρκάκι, είτε ένα χριστιανάκι, είτε ένα Εβραιόπουλο, το ένιωθε πάντα σαν δικό της σπλάχνο. Ίσως γι' αυτό και δεν την απασχολούσε καθόλου το γεγονός ότι η ίδια δεν είχε καταφέρει να αποκτήσει δικά της παιδιά. Τι ακούμε φίλοι μου, είχε ξεγεννήσει τους πάντες και δεν είχε δικά της παιδιά. Βλέπετε, ο άντρας της είχε χαθεί νωρίς, χτυπημένος από τουρκικό βόλι, και εκείνη από τότε δεν ξαναπαντρεύτηκε ποτέ. Άρα φίλοι μου, βλέπουμε σε αυτό το σημείο ότι ήταν δική της επιλογή. Με τη μάνα να κουβεντιάζει καμιά φορά ώσπου να έρθει η ώρα της γένας και αναρωτιόταν με μία φωνή, τι να έγιναν άραγε αυτά τα παιδιά, μπορεί να έγιναν δεσποτάδες. Βλέπετε, στην Ανατολή το θεωρούσαν μεγάλο καλό να γίνει το παιδί, σαν θα μεγαλώσει να γίνει ένας δεσπότης. Ήταν πολύ μεγάλο αξίωμα, μπορεί και δάσκαλοι, έλεγε, και ο δάσκαλος ήταν σπουδαίο αξίωμα τότε, μπορεί και δικηγόροι ή μεγάλοι έμποροι και μεγάλοι γιατροί. Όλο μεγάλη, έλεγε αυτή η ψυχούλα, δεν μπορούσε με τίποτα να το χωρέσει στο μυαλό της πως τα δικά της παιδιά, ας μην τα είχε γεννήσει η ίδια, μία φορά αυτή τα είχε φέρει στον κόσμο και τα ένιωθε ολόδικα της. Θα μπορούσαν να είναι τίποτα παρακατιανοί. Ήταν σίγουρη πως θα γινόταν μεγάλη και τρανή. Κοιτάξτε φίλοι μου, προκαταλήψεις της εποχής. Και όταν μάθαινε για κάποιο δικό της παιδί πως κάτι έπαθε, έκλαιγε γοερά, σαν να τον είχε γεννήσει η ίδια. Τον αισθανόταν ψυχή της και σώμα της, και όταν πήγαινε κάπου να ξεγεννήσει και έβλεπε ακραία φτώχεια και μιζέρια, δεν δεχόταν να πάρει πίσω ούτε δραχμή. Την Κυραμαμή μας την καλή, όπως τη λέρανε, τη θυμόμαστε πάντα με απέραντη αγάπη και βαθιά συγκίνηση. Όμως φίλοι μου, ξεχαστήκαμε με την ιστορία της καλής Βριούλας. Ας επιστρέψουμε στην έρευνά μας. Λέγαμε λοιπόν πως οι γένες της μάνας, η μία μετά την άλλη, είχαν καταντήσει περίπου ίδιες, είχαν γίνει μια σκληρή καθημερινή ρουτίνα. Εκτός βέβαια όταν καμιά φορά γεννιόταν το παιδί πριν από την ώρα του, οπότε είτε έβγαινε πεθαμένο είτε πέθαινε λίγο μετά τη γέννα. Εκείνες τις στιγμές η μάνα και ο πατέρας έκλαιγαν βουβά το πεθαμένο τους παιδί, ήταν εντελώς αμίλητοι και βαθιά θλιμμένοι. Κατά τα άλλα, όλες αυτές οι αμέτρητες γένες είχαν ένα κοινό χαρακτηριστικό, ήταν όλα τους κορίτσια. Δεν θα μπορούσα ποτέ να σου φέρω την κυρία Μπεμπέκα Παστού, την κυρία Λίνα Τουρλή και την κυρία Φιφή Καραπέτη. Αδέρφια μου, αλήθεια. Αγωνία με λαχτά. Η αγωνία είναι δική σου. Να συνιάζω. Αγωνία με λαχτά. Συγχωρείς, αλλά σε διακόψω λιγάκι. Θα σε διακόψει, γιατί εσένα διακόπτει. Λοιπόν, Οπωσδήποτε τόσα χρόνια πολλά που σε ξέρω. Μπορώ να μιλάω? Βεβαίως.
Θέλω να πω το εξής, ότι όλα αυτά τα χρόνια που σε ήξερα, οπωσδήποτε σε ήξερα ότι δεν ήσουν πολύ καλά, αλλά... αλλά ότι θα έπαιρνες σε αυτό το σημείο δεν το φανταζόμουν ποτέ. Αυτή η γέννα όμως τώρα ήταν κάτι τελείως διαφορετικό. Ήταν επιτέλους αγόρι, το μεγάλο αναμενόμενο. Όχι πως δεν τα ήθελαν τα κορίτσια, ακόμα κι αν όλα τους ζούσαν, ο πατέρας τα ήθελε και με το παραπάνω. Ήταν άξιος άνθρωπος, ικανός να τα ζήσει, να τα θρέψει και να τα μεγαλώσει όλα. Μα το αγόρι ήταν ο μεγάλος καημός, το κρυφό μεράκι ήταν κάτι εντελώς άλλο. Ένας ανεκπλήρωτος πόθος, τόσο για εκείνον όσο και για τη μάνα. Ο Κελχαράλαμπος λοιπόν εκείνες τις μέρες έκλαιγε και γελούσε ταυτόχρονα από τη συγκίνηση. Καμάρωνε σαν παγώνει την κατίνα του που ούτε οι αμέτρητες γένες, ούτε οι απίστευτες ταλαιπωρίες και οι καθημερινοί κίνδυνοι δεν είχαν καταφέρει να κλονίσουν το ηθικό της. Τίποτα δεν είχε τσαλακώσει στο ελάχιστο την ομορφιά της. Στα μάτια του πατέρα εκείνη η γυναίκα φαινόταν σαν αληθινή βασίλισσα. Φαρίσχε κάθε φορά που γεννούσε σαν να γεννιόταν και η ίδια και γινόταν ακόμα πιο όμορφη. Ήταν ήδη 40 χρονών όταν γέννησε τον Τόλι και όμως παρέμενε όμορφη σαν κοπελούδα. Θα μπορούσες άνετα να πεις πως για εκείνον ήταν η ωραιότερη γυναίκα σε ολόκληρο τον κόσμο. Είχε όμως το σώμα της ένα συγκεκριμένο κουσούρι, ένα σημάδι. Από το αριστερό της πόδι κούτσενε ελαφρώς. Αυτό το πρόβλημα το είχε πάθει στα μικρά της χρόνια, όταν ήταν περίπου 12 ετών. Όλα ξεκίνησαν μία μέρα, την ώρα που έπαιζε αθώα με τον αδερφό της το Γιάνγκο. Η μάνα πάνω στο παιχνίδι ανέβηκε σε έναν γάιδαρο. Τότε ο αδερφός της, για να κάνει το γάιδαρο να τρέξει, έχωσε στον πισινό του ένα καρφί. Το ζώο, όπως είναι φυσικό, όχι απλώς έτρεξε, αλλά αφηνίασε τελείως και άρχισε να καλπάζει σε ένα τρελό, ανεξέλεκτο τρέξιμο. Σαν τυφλό έπεσε με ορμή πάνω σε μία καμήλα, καθώς όπως έλεγε η μάνα, στα εκείνα μέρη της Μικράς Ασίας οι καμήλες αφωνούσαν. Η καμήλα τρομαγμένη έδωσε μία δυνατή κροτσιά. Από το χτύπημα ο γάιδαρος εκτινάχθηκε προς τη μία πλευρά και η μάνα του Τόλι έπεσε με δύναμη από την άλλη. Δυστυχώς με το πέσιμο αυτό το πόδι της τραμπουλήθηκε πάρα πολύ άσχημα. Πρέπει όμως να σκεφτούμε την εποχή, τα χρόνια εκείνα, που να βρεθεί γιατρός σε εκείνα τα μέρη. Για κάθε περίπτωση αυτό το πιο απλό τραμπούλημα και τα κάθε είδους κρυώματα, μέχρι το σεληνιασμό αλλά και τις πιο κακές σοβαρές αρρώστιες, την κατάσταση αναλάβαναν τότε οι λεγόμενοι πρακτικοί γιατροί. Σε μία τέτοια λοιπόν πρακτική γιατρίσσα πήγαιναν εσπευσμένα και τη μάνα του. Αυτή η γυναίκα με τα σταυρώματα και τα απότομα τραβήματα που της έκανε, αντί να τη βοηθήσει, της έβγαρε τελείως το πόδι από το γοφό. Όταν λέω σταυρώματα, εννοώ μια πρακτική της εποχής, όπου έφερναν το δεξί πόδι στην αριστερή πλευρά και το αριστερό στη δεξιά, πιέζοντάς τα. Έτσι με το σταύρωμα στο σταύρωμα, το πόδι βγήκε εντελώς από τη θέση του. Αναγκαστικά, ύστερα από αυτό το τραγικό λάθος, τη μετέφεραν στο νοσοκομείο στη Σμύρνη. Εκεί η κατάσταση ήταν τόσο σοβαρή που έμεινε για 2 ολόκληρα χρόνια με το πόδι της κλεισμένο στο γύψο. Ευτυχώς πολύ κοντά στο νοσοκομείο βρισκόταν το σπίτι μιας θείας της, η οποία πήγαινε και την έπαιρνε τακτικά και έτσι δεν χρειαζόταν να μένει συνεχώς κλεισμένη μέσα στο νοσοκομείο. Σε αυτά τα 2 χρόνια, όπως καταλαβαίνετε, υπέφερε βέβαια πάρα πολλά και όταν τελικά της έβγαλαν το γύψο, το πόδι της δυστυχώς δεν ήταν πια όπως έπρεπε να είναι. Έμεινε μόνιμα κουτσί. Όταν όμως έβλεπε κανείς το πρόσωπό της, ξεχνούσε αμέσως την κουτσαμάρα της.
Ήταν τόσο καθηλωτική η άδρα της. Ο πατέρας μάλιστα δεν την πρόσεξε ποτέ αυτή την ατέλεια. Ας επιστρέψουμε όμως ξανά στη γέννηση του Τόιου. Στο σημείο αυτό της έρευνας πρέπει να σταθούμε στα χαρίσματα του Τόιου. Η μάνα γέννησε ένα πάρα πολύ όμορφο αγόρι. Του έδωσε απλόχερα όλη την ομορφιά της, την έλξη, τη γλυκύτητα των ματιών της και αυτή την αξεπέραστη σαγίνη που εξέπεμπε. Αλλά μαζί με αυτά του κληροδότησε δυστυχώς και όλα της τα ελαττώματα, την επιπολαιότητά της, γιατί η μάνα ήταν πράγματι πολύ επιπόλαιη, καθώς και την υπερβολική της ευπιστία. Έλεγε πάντα με σιγουριά πως τα ήξερε όλα, ενώ στην πραγματικότητα δεν ήξερε τίποτα. Αναφέρον ότι θυμούνται να λέει συχνά «Εγώ αυτό μόλις τον είδα, τον ψυχολόγησα αμέσως και τον κατάλαβα», ενώ ήταν βέβαιο πως δεν είχε καταλάβει απολύτως τίποτα ποτέ της. Οποιοσδήποτε, ακόμα και ένα μικρό παιδί, μπορούσε με τεράστια ευκολία να την ξεγελάσει. Και ο Τόλης τα ίδια ακριβώς ισχυρίζεται πάντα για τον εαυτό του και τα ίδια ακριβώς παθαίνει μέχρι και σήμερα. Με δύο λόγια, ήταν η τέλεια εικόνα της μάνας. Ακόμη και η τέλεια εικόνα της στην άσκοπη χωρίς λόγο και μέτρο απλοχεριά, στην αλόγιστη χωρίς όρια και λογική σπατάλη. Έτσι, ακόμα και αν έφυγε τελικά από τη ζωή, η κυρία μάνα άφησε πίσω της το πιο πιστό, το πιο απόλυτο αντίγραφό της, τον Τόιο. Βλέπουμε, φίλοι μου, εδώ στην περιγραφή λένε ότι ο Τόλης πήρε τα πάντα από τη μάνα του, και την ομορφιά και τα χούγια της και το χαρακτήρα της. Και τότε λοιπόν, αφού γεννήθηκε ο Τόιος, ο πατέρας κράτησε το λόγο του. Τους πήρε όλους μαζί και πήγαν οικογενειακώς στον Άγιο Λαβρέντιο του Πηλίου για να κάνουνε το τάμα. Εκεί, αναφέρουν οι πηγές, το βαφτίσαμε εκεί στον Άγιο Απόστολο το Νέο και του δώσαμε το όνομα του Αγίου ακριβώς όπως είχε υποσχεθεί ο πατέρας. Γι' αυτόν τον λόγο να ξεκαθαρίσουμε εδώ μια μεγάλη παρεξήγηση που πιστεύει ο περισσότερος κόσμος. Ο Τόιος δεν γιόρταζε στα τέλη του Ιουνίου, στη γιορτή των Αγίων Αποστόλων, όπως πολλοί νομίζουν. Η ονομαστική του εορτή ήταν στις 16 Αυγούστου, τη μέρα που γιορτάζει ο Άγιος Απόστολος ο Νέος. Έτσι, όπως φάνηκε ξεκάθαρα από την πρώτη κιόλας στιγμή της ζωής του, ο Τόιος γεννήθηκε με ένα καλό, ένα πολύ δυνατό άστρο. Όμως η μοίρα της οικογένειας δεν είχε μόνο χαρές. Ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για τις πρώτες μεγάλες οικονομικές δυσκολίες. Η μάνα μας, με την τρομερή επιπολαιότητα που τη χαρακτήριζε, αλλά και τη μανία της για σπατάλη, έφερε μερικές φορές τον πατέρα μας στο χείλος της απόλυτης πτώχευσης και της καταστροφής. Η πρώτη φορά που συνέβη αυτό ήταν όταν ο πατέρας είχε καταφέρει να στήσει μια πραγματικά καλή κερδοφόρα δουλειά, λίγα χρόνια μετά την επιστροφή του από την τουρκική αιχμαλωσία. Με τη δραστηριότητά του, το πείσμα και την προκοπή του, είχε καταφέρει να γίνει σημαντικός παραγωγός και έμπορος καπνών στην Καβάλα και στο Πράδι, αυτό που σήμερα όλοι ξέρουμε ως Ελευθερούπολη, καθώς και στα γύρω χωριά. Ήταν μια στρωμένη δυνατή επιχείρηση. Η μάνα μας όμως με το δικό της στυλ, λέγε, με τα λόγια της, τον κατάφερε τελικά να τα πουλήσει όλα. Τον πίεσε να πουλήσει το σπίτι, τα χωράφια, τις υποδομές και να κατέβουμε όλοι μαζί να μετακομίσουμε στον Πειραιά. Εκεί όπου έμενε η μάνα της και η αδερφή της και ζούσαν μέσα σε μια μεγάλη, ειλικρινά, απερίγραπτη ανέχεια. Πάντα η μάνα μας κατάφερνε να φέρει τον πατέρα μας στα νερά της. Ο λόγος της για εκείνον ήταν νόμος. Γινόταν πάντοτε ό,τι ήθελε εκείνη. Είναι εύκολο λοιπόν να καταλάβει κανείς πως με αυτές τις συνθήκες τα λεφτά τελείωσαν απίστευτα γρήγορα. Η μάνα μας, βλέπετε, ήταν πολύ κοντά στους δικούς της ανθρώπους και τους στήριζε αλόγιστα.
Τα πλούτη μας εξανεμίστηκαν κυριολεκτικά στο άψε σβήσε. Μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα μείναμε εντελώς ξεκρέμαστοι, χωρίς δικά μας σπίτια, χωρίς λεπτά στη τσέπη, χωρίς απολύτως τίποτα. Και την ίδια ώρα η μάνα συνεχίζει να γεννάει ασταμάτητα κάθε χρόνο μέσα σε αυτή την ανίποτη φτώχεια. Μέσα σε αυτά τα μαύρα, τα απίστευτα δύσκολα χώρια της ανέχειας γεννήθηκαν δύο από τις αδερφές, η Φίφη και η Γανιφαλιά. Μέναμε τότε όλοι μαζί στην Κοκκυλιά. Όμως ο πατέρας μας δεν ήταν ένας τυχαίος άνθρωπος. Ήταν ένας άντρας που δεν έβαζε ποτέ το κεφάλι κάτω, όσες αναποδιές κι αν του έφερνε η ζωή. Δεν έχανε το κουράγιο του με τίποτα. Προκειμένου να μας θρέψει, αναγκάστηκε να πάει να δουλέψει ως απλός εργάτης με το μεροκάματο σε ένα καπνεργοστάσιο. Εκείνα τα χρόνια, 5 με 6 περίπου, δεν μπορώ να θυμηθώ με απόλυτη ακρίβεια, λέει ήταν με διαφορά τα πιο δύσκολα, τα πιο στενάχωρα και γεμάτα πίκρα χρόνια για ολόκληρη την οικογένειά μας. Μέχρι που φτάσαμε στο 1940, όταν επιτέλους γεννήθηκε ο Τόλιος, όλες αυτές οι μαύρες δυσκολίες έγιναν με μιας παρελθόν. Οι στεναχώριες και τα βάσανά μας είχαν τελειώσει οριστικά. Λες και αυτό το παιδί έφερε μαζί του την ευλογία. Κύριε Βοσκόπουλε, καλώς ήρθατε στο πολύ. Ήταν έκπληξη για εσάς που είδατε τον Τόλι πάνω στη σκηνή και όχι από την πλατεία, έτσι δεν είναι? Σας ευχόμαστε να τον καμαρώνετε πάντα. Πού πάνετε? Φεύγουνε, δεν είναι αστέρες εκείνοι, εσύ είσαι ο υποεξέταση είναι αστείο. Όχι, μην φύγετε, σας το λέω, έτσι. Ο πατέρας μας με εκείνη την ακατάβλητη δύναμη που είχε, τα κατάφερε και πάλι. Ορθοπόδησε, πάλεψε και έστησε ολομόναχος από το μηδέν μία νέα, πολύ δυνατή δουλειά. Λίγο αργότερα πήρε κοντά του και τον αδερφό του και δούλευαν μαζί ασταμάτητα. Με την προκοπή και το εμπορικό του δαιμόνιο κατάφερε να γίνει ο πρώτος, ο πιο μεγάλος έμπορος σε ολόκληρη τη λαχαναγορά του Πειραιά. Είχε το κέντρο των επιχειρήσεων του στα περίφημα Λεμονάδικα, όπως ακριβώς ονομαζόταν η περιοχή πριν από τον πόλεμο, αλλά και κατά τη διάρκεια της μαύρης περίοδου της κατοχής. Πάντα το ίδιο συνέβαινε με αυτόν τον άνθρωπο. Όπου και αν τον πετούσες, πρώτος έβγαινε και στην αγορά του Πειραιά ήταν πια ο απόλυτος άρχοντας. Μία κυριαρχία μάλιστα που δεν σταμάτησε εκεί. Η ίδια ακριβώς επιτυχία συνεχίστηκε και στη μεγάλη λαχαναγορά που έγινε αργότερα στην Αθήνα απέραντι από τον Γκάζι, αλλά και μετά με τη μετέπειτα μεταφορά της στην κεντρική αγορά στο Ρέντι. Σε όποιο σημείο και αν δραστηριοποιήθηκε ο Κυρχαράλαμπος, πάλι πρώτος ήταν, ένας άνθρωπος φτιαγμένος για τα μεγάλα και τα δύσκολα. Εδώ φίλοι μου να πω ότι η έρευνα μπορεί να λέει ότι ο Τόλιος πήρε από τη μάνα του, εδώ βλέπουμε να έχει πάρει από τον πατέρα του. Δεν μπορεί να έμοιασε στη μάνα. Βεβαίως και πήρε μερικά στοιχεία από τη μητέρα του, αλλά όταν έχει ένα τέτοιο πατέρα που ήταν πρώτος εκείνες τις σκληρές εποχές, έτσι και ο Τόλιος πήρε τα χνάρια του πατέρα. Και ας ήταν σε διαφορετικό αντικείμενο, η πρωτιά είναι πρωτιά με ό,τι και να ασχοληθείς. Και κάπως έτσι, μέσα από τις τάχτες των οικονομικών καταστροφών και της ανέχειας, η οικογένεια Βοσκόπουλου κατάφερε να ορθώσει ξανά το ανάστημά της. Ο ερχομός του μικρού Τόλιου φάνηκε να φέρνει μαζί του μία νέα χρυσή εποχή προκοπής και αυθονίας. Ο πατέρας κυριαρχούσε πια στην αγορά του Πειραιά και όλα έδειχναν πως τίποτα δεν μπορούσε να το σταματήσει. Όμως η ιστορία είχε άλλα σχέδια.
Γιατί πάνω που η οικογένεια βρήκε την πολυπόθητη λαλήνη, τα μαύρα σύννεφα του πολέμου άρχιζαν να σκεπάζουν την Ελλάδα. Η περίοδος της κατοχής πλησίαζε απειλητικά και μαζί της ερχόταν νέες ασύλληπτες δοκιμασίες, μπλόκα των Γερμανών, κίνδυνοι για την ίδια τους τη ζωή, αλλά και το εμπόριο της επιβίωσης μέσα στην απόλυτη εξαθλίωση. Πώς κατάφερε ο πατέρας με ένα φορτηγό αυτοκίνητο να αλωνίσει ολόκληρη την Ελλάδα μέσα από τα μάτια του θανάτου για να κρατήσει ζωντανή την οικογένεια. Αυτό και άλλα πολλά για τη ζωή του Τόλιου θα τα μάθουμε στο επόμενο καθηλωτικό επεισόδιο της έρευνάς μας. Μέχρι τότε να είστε καλά και φίλοι μου, μην ξεχνάτε, γράψτε τα σχόλιά σας, χωρίς τα σχόλιά σας δεν πάει πουθενά. Και κάντε και ένα like και μια εγγραφή. Σας ευχαριστούμε από το Greek Music 3665. Είστε επανείδην για το επόμενο συνταρακτικό επεισόδιο και όλη τη σειρά της ζωής του Τόλιου.